Time. Welcome. Το τελευταίο χρόνο εστίασα στην παραγωγική αλυσίδα του Special Café πριν τον Παρίσι. Το πιο σημαντικό που έκανα ήταν τον προηγούμενο μήνα έμεινα για μία εβδομάδα σε φάρμα στο Παναμά και περιηγήθηκα σε άλλες 5. Έμαθα για όλα τα στάδια και τις διαδικασίες παραγωγής από κοντά και συνειδητοποίησα πόσο σημαντικό είναι να γίνουν όλα σωστά και προσεκτικά, ώστε εμείς να πάρουμε ένα ποιοτικό καφέ στο τέλος. Γιατί επέλεξα Παναμά. Ο Παναμάς είναι η χώρα με τη χαμηλότερη παραγωγή και ταυτόχρονα με τις σημαντικότερες διακρίσεις στους διαγωνισμούς γευσκηνωσίας. Οι καλλιεργητές έχουν εστιάσει αποκλειστικά στην ποιότητα, εκμεταλλευόμενοι την ποικιλία των μικροκλιμάτων. Έτσι κατέληξα να σας παρουσιάσω τον Duncan Estate. Οργανικός καφές, ποικιλίας τύπικα και κάτουρα, καλλιεργημένος υπό τη φυσική σκιά των δέντρων στη φάρμα Κορτόβα του χριστουγεννούς μποκέ. Μικρό κλίμα με έντονες εναλλαγές θερμοκρασίας μεταξύ μέρας και νύχτας. Επίπεδα υγρασίας σε σημείο να αιωρούνται στα γονίδια στον αέρα, φαινόμενο μπατζαρέκε, και όλα αυτά στα 1700 μέτρα υψόμετρο, ευνώντας την ανάπτυξη περισσότερων ζαχάρων στο κεράσι του καφέ. Πλημμένη διαδικασία, όπου ο κύριος Ρικάρντο Κόινερ με μια πρωτοποριακή μέθοδο έχει καταφέρει να χρησιμοποιεί 10 έως 20 φορές λιγότερο νερό, χρησιμοποιώντας παράλληλα όλα τα παραπροϊόντα που προκύπτουν ως το μοναδικό του λίπασμα. Μετέπειτα, το συγκεκριμένο Microlot το στέγνωσε παραδοσιακά σε περιψωμένα αφρικάνικα κρεβάτια και τέλος το αποθήκευσε σε ξύλινα σιλό για 2 μήνες, έτσι ώστε να οριμάσει και να μας δώσει το απόλυτο γευστικό αποτέλεσμα. Λαμπερή οξύδας περιδοειδών, γλυκή πιταμήλου, ζουμερό σώμα, δροσερό άρωμα γαρίφαλο στην εκπνοή, με ελωμένη καραμέλα στην επίγευση. Πριν ετοιμάσω το εσπρέσο μου, επίσης να σας ενημερώσω ότι ο καφές μου ναι, είναι μοναδικής φάρμας, είναι όμως blend 2 διαφορετικών roast profiles. Θέλοντας να δείξω ότι ο roaster μπορεί να αναδείξει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά του καφέ του μέσω του προφίλ που ακολουθεί. Το ένα μου roast profile αναδεικνύει γλυκύτητα και σώμα, το άλλο μου roast profile αναδεικνύει αρώματα και οξύδιτες. Τώρα θα ήθελα από εσάς να πιείτε από το ανθρακούχο νερό και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την προσοχή σας. I'm gonna waste the stop. And I'll be back with your cappuccinos.
Είχα αποφασίσει να σας πω ένα ολόκληρο λογίδι για το συγκεκριμένο γάλα. Τελικά αποφάσισα να αφήσω τις κούπες να μιλήσουν από μόνες τους και απλά να σας ενημερώσω ότι το γάλα είναι ένα γελαδινό, οργανικό, πλήρες και υψηλής παστερίωσης. Όση ώρα αξιολογείτε τα καπουτσίνο, αφήνω την πυρούλη απ' έξω έτσι ώστε μετά τη χρήση του ταλιού να το πιείτε κανονικά. Όση ώρα αξιολογείτε, θα σας αφήσω να συγκεντρωθείτε στη γεύση και την ισορροπία τους. Αποφάσισα να ρισκάρω και να στο σερβίρω κρύο. Μια διαδικασία παρασκευής που πειραματίζομαι από το καλοκαίρι. Κρύα απόσταξη, όπου κατέληξα στη μέθοδο του σταγονόμετρου. Μια μέθοδος που μας δίνει εντελώς διαφορετικά χαρακτηριστικά και διαρκεί 5 με 8 ώρες. Υψηλή περιεκτικότητα, πλούσιο άρωμα και γευστικό προφίλ που παραπέμπει σε λικέρ. Θα χρησιμοποιήσω επίσης το αφέψιμο μόλις τώρα έφτιαξα από ξυλαράκια κανέλας, γαριφαλάκια, καστανή βιολογική ζάχαρη και μείγμα εσπεριδοειδών το οποίο αποξήρανα ο ίδιος. Τώρα θα ψεκάσω τα διαλύματα με τα έλαια του πορτοκαλιού έτσι ώστε να δώσω ένα έξτρα άρωμα κίτρωνο. Τέλος, για τη βάση μου τον εσπρέσο, ετοίμασα ice pots από την κρύα απόσταξη. Έτσι ώστε να κάνω την εκχύληση κατευθείαν πάνω στον πάγο και με την απότομη αλλαγή θερμοκρασίας να διατηρήσω τα αρώματα του καφέ και ο καφές μου να μην προλάβει να οξυδωθεί. Επιστρέφω με τη βάση μου.
φωτίσουμε το διάλειμμα και να τα ρίξετε πάνω στο πάγο. Το προσωπικό μου ρόκουμα θα ήθελα από εσάς να αξιολογηθεί ως εναλλακτική πρόταση ποτού. Έτσι, θα ήθελα να πάρετε τώρα το ποτήρι σας, κλείστε και ο κλάθης, να το ανακοινήσετε, να το μυρίσετε και να δοκιμάσετε με μικρές γουλιές όπως θα κάνετε με ένα ποτό. Αλλά πάντα να θυμάστε, ταυτόχρονα να θυμάστε, ότι πρόκειται για καφέ. Πραγματικό, πλούσιο σε γεύση καφέ. Ήταν τιμή μου. Time. Μπράβο, μαλάκα, μπράβο.